ξανά μαζί. Σήμερα θα ήθελα να μιλήσουμε λίγο για τις dual forms. Απλά αυτή τη φορά είπα να κάνω επιμήκυνση στα δικά μου τα χεράκια και επειδή μου τελείωσαν οι φόρμες, οι χάρτινες οι φόρμες που είναι για επέκταση, είπα να κάνω στα γρήγορα με άλλον τρόπο που είναι με dual forms. Υποτίθεται είναι πιο εύκολος και γρήγορος, δεν μου φαίνεται όμως έτσι, δεν τα δουλεύω να πω την αλήθεια, μου αρέσει λίγο παραπάνω ο άλλος τρόπος, παρόλα αυτά κάνω και αυτόν τον τρόπο, χρησιμοποιώ αραιά και που. Από ό,τι έχετε καταλάβει έχω κάνει ήδη το manicure, έχω περάσει primer και τώρα μόλις πέρασα μία στρώση διάφανη βάση για να συνεχίσω. Οι φόρμες αυτές είναι από Αρτέσιο, τις είχα πάρει, απλά υπάρχει φυσικό κατάστημα στη Κομοτηνή, οπότε με βολεύει και πηγαίνω αραιά και που παίρνω από εκεί διάφορα, δοκιμάζω. Αυτές εδώ δεν ξέρω καν από ποια πλευρά είναι σωστό να την κάνω, οπότε χρησιμοποιώ εκεί που με βολεύει περισσότερο. Υπάρχουν πολλά μεγέθη αν βλέπετε και απλά δοκιμάζοντας βρίσκουμε το σωστό μέγεθος για το κάθε νύχι που θα χρησιμοποιήσουμε. Είναι πολύ βασικό η φόρμα να μην είναι στενή πάνω στο νύχι, γιατί θα σηκώνεται, δεν θα κρατάει το υλικό. Όπως και δεν είναι καλό να είναι και πολύ φαρδιά, γιατί θα είναι θεόχοντρο το νύχι και δεν θα έχει καθόλου ούτε οπτική ομορφιά, ούτε και σωστή αρχιτεκτονική. Αφού βάλουμε το υλικό μέσα στη φόρμα και θα πρέπει να πατάμε το τυψάκι αυτό, τη φόρμα, δεν πρέπει να πατάμε στην apex περιοχή, να υπάρχει αέρας εκεί πέρα, να μπορούμε να είναι πιο χοντρή αυτή η περιοχή. Και θα πρέπει λοιπόν να λιμάρουμε αυτές τις γωνίτσες που με ενοχλούν, δεν στέκεται σωστά η φόρμα, οπότε τις λιμάρω με μια απλή λίμα, παίρνω τις γωνίτσες, αφαιρώ με τις γωνίες και από τις δύο πλευρές, να καθίσει σωστά πάνω στο φυσικό νύχι, αφαιρώ και τη σκόνη και τα πάντα όλα, γιατί από εδώ και πέρα θα μπει το υλικό και θα πρέπει να είναι καθαρή η φόρμα αυτή. Δοκιμάζουμε ξανά πάνω στο νύχι και βλέπουμε ότι κάθεται άψογα. Αυτό είναι το νούμερό μου, οπότε περνάμε στο ακριτζέλ. Έχω λοιπόν ένα ακριτζέλ που είναι της Nail and More, είναι διάφανο, να πω την αλήθεια δεν το δουλεύω πάρα πολύ, μου αρέσουν πιο πολύ τα καμουφλάζ. Αλλά το σχέδιο που έχω επιλέξει απαιτεί να είναι διάφανο το νύχι, οπότε θα χρησιμοποιήσω αυτό. Παίρνουμε μία ποσότητα από το βαζάκι και τη βάζουμε μέσα στη φόρμα. Τη φόρμα δεν την έχω κάνει κάτι, είναι αυτό, την πήρα απλά από το κουτάκι και απλά αφαιρέσαμε τις γωνίες για να είναι καλή πάνω στο νύχι μου, σαν νούμερο. Ωραία, και με ένα πινέλο τώρα στρώνουμε αυτή την ποσότητα του ακριτζέλ μέσα στη φόρμα. Το πινέλο είπαμε το βουτάμε αραιά και που σε ένα υγρό για να μην είναι στεγνό το πινέλο και κολλάει πάνω του το ακριτζέλ. Σε αυτό το σημείο, προσοχή κορίτσια, υπάρχει κάτι που θα πρέπει να το διευκρινίσουμε. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να καταλάβουμε τι μέγεθος θέλουμε, οπότε πάντα μπορούμε να προσθέσουμε και άλλη ποσότητα μέσα στη φόρμα και να την απλώσουμε έτσι όπως τη θέλουμε. Μέχρι εκείνο το μέγεθος εννοώ που θέλουμε. Αρκετά μακρύ, κοντό, τετράγωνο, οβάλ, σχηματίζουμε κατευθείαν το σχήμα για να μην έχουμε λιμάρισμα ύστερα. Κάτι άλλο που θα πρέπει να παρατηρήσουμε. Δεν πρέπει να έχουμε πολύ υλικό στα πλευρά και στη ρίζα και θα πρέπει να φεύγει το υλικό προς την άκρη. Ακριβώς το ίδιο πράγμα όπως έχουμε και με τις φόρμες της άλλης που είχαμε τις χάρτινες. Η περισσότερη ποσότητα λοιπόν θα πρέπει να μείνει στη μέση, στην apex περιοχή με λίγα λόγια. Σε αυτήν εδώ τη φόρμα, επίτηδες, έχω βάλει λίγο παραπάνω υλικό εκεί δίπλα στη ρίζα και θέλω να σας δείξω τι γίνεται αν βάλουμε λίγο παραπάνω. Πώς μπορούμε να στρώσουμε σε αυτή την περίπτωση τον νύχι. Αναποδογυρίζουμε την έτοιμη φόρμα με το ακριτζέλ προς τα κάτω, πάμε στο φυσικό μας τον νύχι, πατάμε ελαφρώς
Στη ρίζα, όχι στην περιοχή apex, είπαμε να είναι πιο χοντρή αυτή η περιοχή. Και φυσικά, αφού είχαμε βάλει παραπάνω ποσότητα στην ρίζα, αυτό βγήκε προς τα έξω, δεν έχει άλλη έξοδο. Αυτό το περίσσιο λοιπόν μπορούμε ή να το αφαιρέσουμε ή μπορούμε να πατήσουμε με ένα πινέλο, πάλι να πάει αυτό στο 0 προς τα πετσάκια, χωρίς να πειράζουμε όλο το υπόλοιπο. Αυτό το κάνουμε αν είναι πολύ λίγη ποσότητα, μπορούμε να το στρώσουμε με αυτόν τον τρόπο. Αν είναι πολύ παραπάνω, απλά θα πρέπει να αφαιρέσουμε κάποια ποσότητα και να το πατήσουμε πάλι το υπόλοιπο με αυτόν τον τρόπο που έκανα εγώ τώρα. Με όλες αυτές τις κινήσεις έφυγε λίγο η φόρμα προς τα κάτω, την ξανασηκώνουμε, ξαναστρώνουμε την περιοχή στη ρίζα και το νύχι μας θα πρέπει να είναι έτσι. Παρατηρούμε λίγο τα πλευρά, να μην έχει φύγει πουθενά, να μην έχει στραβώσει ούτε δεξιά ούτε αριστερά και αφού βλέπουμε όλα καλά, βλέπουμε τώρα και από κάτω, θα πρέπει να δούμε να μην είναι πολύ χοντρό, οπότε βλέπουμε λίγο και κάτω από τον νύχι, στρώνουμε με το πινέλο να μην είναι πολύ χοντρό και αφού μας αρέσει όλο το γινόμενο, πάμε στο φουρνάκι. Στο φουρνάκι, αφού μπει το νύχι, θα πρέπει να το κρατήσουμε ώσπου το υλικό μας θα αρχίσει να ζεσταίνεται. Σε αυτή τη φάση το βγάζουμε έξω και πατάμε τα πλευρά. Πατάμε στην περιοχή του apex, πατάμε λίγο πιο άκρη, πιο μέσα προς τη βάση του νυχιού και βλέπουμε πως σιγά σιγά η φόρμα αποκολλάται από το νύχι, από το χτιστό μας και μπορούμε να την βγάλουμε άνετα, οπότε αφού βγει η φόρμα ξαναμπαίνουμε στο φουρνάκι και τελειώνουμε το ψήσιμο. Ό,τι ατέλειες και αν έχουμε κάνει πάνω στο νύχι εδώ πέρα, μπορούμε να τη στρώσουμε με λίμα στην πορεία, ούτως ή άλλως θα δουλέψουμε το σχήμα του νυχιού, είπα να τα κάνω λίγο πιο στενά, οπότε θα τα στρώσουμε και αυτά να γίνει ένα όμορφο αποτέλεσμα. Εν τω μεταξύ συνεχίζοντας, ήθελα εδώ πέρα στη δεύτερη περίπτωση να σας δείξω τι παθαίνουμε όταν δουλεύουμε φόρμα που είναι λίγο πιο στενή, πιο άβολη για το νύχι μας το φυσικό. Οπότε στον αντίχειρα εδώ πέρα έχουμε επιλέξει μία τάχαμ σωστή φόρμα που στην ουσία είναι στενή, θα σας δείξω πιο μετά. Στρώνουμε το υλικό μέσα στη φόρμα. Έχουμε πει πως το περισσότερο υλικό θα μείνει στη μέση της φόρμας. Στα πλευρά, στη ρίζα και στην άκρη θα φεύγει στο 0. Εδώ πέρα δουλεύουμε με το πινέλο σιγά σιγά, με αργές κινήσεις. Είναι αυτό το υλικό πως είναι η πλαστιλίνη, έτσι δουλεύεται πάρα πολύ εύκολα, δεν τρέχει πουθενά, οπότε μπορούμε να μην βιαζόμαστε. Όπως επίσης έπρεπε να αφαιρέσω αυτά τα φουσκαλάκια από μέσα, βιαζόμουν η αλήθεια είναι και η νύχτα ήταν που τα έκανα, που τα έφτιαχνα, οπότε το παραμέλησα και στην ουσία φαίνονται αυτά, στο αποτέλεσμα φαίνονται πάλι. Οπότε εγώ θα σας έλεγα να το δουλέψετε λίγο παραπάνω αυτό το πράγμα. Σας λέω αφού το διάφανο δεν το δουλεύω, οπότε δεν περίμενα να φαίνεται στο έτοιμο νύχι τόσο πολύ. Ωραία, έχουμε κάνει την προετοιμασία και πάμε τώρα στο φυσικό μας το νυχάκι, τη βάζουμε τη φόρμα και βλέπουμε ότι η περιοχή του apex είναι άδεια. Βλέπετε εκεί πέρα υπάρχει τρύπα. Θα πρέπει λοιπόν να γεμίσουμε αυτή την περιοχή. Βγάζουμε τη φόρμα και θα πρέπει να προσθέσουμε και άλλο υλικό μέσα εκεί. Βάζουμε λοιπόν μόνο εκεί και με ένα πινέλο στρώνουμε πάλι δουλεύοντας μόνο αυτή την περιοχή. Όλα τα υπόλοιπα μας είναι καλά. Πάμε να δοκιμάσουμε πάλι.
Βάζουμε, αναποδογυρίζουμε τη φόρμα. Πάμε τώρα, βάζουμε πάνω στο νυχάκι και τι βλέπουμε? Έκατσε η φόρμα, ναι, αλλά δεν στέκεται. Επειδή είναι στενή, τραβάνε τα πλευρά και μαζεύει. Και βλέπετε, μόλις την αφήνω, ανοίγει, παίρνει αέρα από μέσα. Οπότε, για να μην χάσω τώρα την μπάλα, θα πρέπει να στρώσω κάπως την κατάσταση. Λοιπόν, αφού κατάλαβα ότι είναι στενή η φόρμα, στρώνω πάλι το υλικό. Πάμε ξανά να δούμε πάνω στον ήχη. Απλώνουμε όλο το γινόμενο πάνω στον ήχη. Πατάμε, βλέπουμε πάλι δεν κρατάει. Αλλά σε αυτή την περίπτωση δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι από το να ψήσουμε τον ήχη κρατώντας το μέσα στο φουρνάκι. Πάμε να στρώσουμε τώρα λίγο την κάτω περιοχή από τον ήχη και απλά μετά κρατάμε τη φόρμα, ανοίγουμε το φουρνάκι και ψήνουμε τη φόρμα αυτήν μέσα στο φουρνάκι κρατώντας την με τα χέρια μας. Αφού την κρατήσουμε για κατάλληλη ώρα, αφού για μερικά από κάποια δεύτερα θα αρχίσει να ζεσταίνεται, τη βγάζουμε, πατάμε τα πλευρά και βλέπουμε πως φεύγει η φόρμα. Εδώ πέρα απλά, επειδή σε αυτό το σημείο που βλέπετε δεν ψήθηκε, το πατούσα εγώ τον ήχη με το δάχτυλο άλλου χεριού, του δεξιού μου του χεριού, δεν ψήθηκε αυτό απλά. Οπότε θα πρέπει να προσθέσουμε εκεί πέρα υλικό και να γεμίσουμε αυτή την τρύπα με τον κλασικό τρόπο. Εδώ έχω τραβήξει λίγο πιο κοντινό πλάνο για να βλέπετε πώς ακριβώς έγινε η δουλειά. Βλέπετε πως έχουμε κάνει πολλές ατέλειες, εγώ το έχω κάνει επίτηδες για να μπορείτε να δείτε πως όλα μπορούν να διορθωθούν. Απλά πρέπει να χτίσουμε με λίγη προσοχή τα πλευρά. Βλέπετε όλα τα πλευρά, οι παράλληλες είναι σωστές, δεν έχουμε χάσει πουθενά τίποτα. Απλά θα πρέπει να διορθώσουμε αυτά εδώ τα βουναλάκια που έχουν μείνει μετά τις φόρμες. Όλα αυτά θα στρώσουμε με μία λίμα. Για την ακρίβεια, στην αρχή θα τα περάσουμε με τροχό για να μην έχουμε πολλή ώρα λιμάρισμα και ύστερα θα περάσουμε μία τελική στρώση με λίμα. Ωραία, τώρα πρώτα πέρασα όλα τα νυχάκια μου με τροχό στην περιοχή των υπονυχίων και από εδώ και πέρα βλέπω πως θα πρέπει να τα κοντίνω τώρα. Τα έχω κάνει λίγο μακριά, οπότε παίρνω πάλι με τροχό το μάκρος και λίγο το φάρδος. Αυτό το κάνω πάλι για να διευκολύνω λίγο τη δουλειά με τη λίμα, να είναι λίγο πιο γρήγορη η κατάσταση. Περνάω με αυτόν τον τρόπο και τα 5-10 νυχάκια, σε αυτή την περίπτωση είναι 5 γιατί κάνω μόνο το ένα χέρι, και από εκεί και πέρα πιάνω τη λίμα και τσούκου τσούκου στρώνω το σχήμα, δίνω σχήμα αυτό που μου αρέσει, αυτό που θέλω εγώ να δω σαν τελική εικόνα.
Οπότε, αφού έχουμε τελειώσει με τη λίμα, παίρνω το φακό μου και πάλι θέλω να δω τι ατέλειες έχω. Εδώ πέρα στο δεξί πλευρό του δεξιού μου χεριού δουλεύω τώρα, τα νύχια του δεξιού μου χεριού. Εκεί που δεν βλέπω πολύ, εδώ πέρα στον παράμεσο βλέπουμε και στον δείκτη, έχω κάποια πραγματάκια που θέλω να αφαιρέσω. Εδώ πλέον δεν βοηθάει η λίμα, οπότε θα πρέπει να δουλέψω αυτή την περιοχή με ένα πιο λεπτό φρεζάκι. Οπότε πιάνω το φρεζάκι και δουλεύω μόνο αυτές τις δύο περιοχές, μόνο αυτά τα δύο νυχάκια που έχω βρει την ατέλεια. Δουλεύω πάρα πολύ προσεκτικά αυτές τις περιοχές, θα πρέπει να αφαιρέσω μόνο αυτό το ακριτζέλ που προεξέχει και δεν μου αρέσει και ταυτόχρονα βλέπετε εδώ πέρα αφαιρώ και το περίσσιο το δέρμα που σηκώθηκε χωρίς υπερβολές. Το δέρμα μου κακά τα ψέματα είναι πάρα πολύ ξηρό. Όσο θα καθαρίζεις τόσο θα φεύγουν και οι στρώσεις. Και εγώ δεν λέει να ξεκινήσω να πίνω κανένα νερό έστω και. Τέλος πάντων, αυτό ήθελα να σας δείξω σήμερα. Τη συνέχεια με το σχέδιο θα την κάνω άλλο βίντεο, μη γίνει πάρα πολύ τεράστιο και βαρετό. Και στο επόμενο βίντεο θα σας δείξω ένα πάρα πολύ ωραίο σχέδιο, το έχω δει όχι μία φορά, ούτε 5, ούτε 10, ένα στο Instagram, μου το έστειλε επίσης μία κοπέλα, δεν τολμάει να το κάνει πάνω της, αλλά εγώ είμαι τολμηρή κοπέλα, οπότε θα σας δείξω πόσο όμορφο θα έχω έστω ένα χέρι. Οπότε σας περιμένω στο επόμενο βίντεο, φιλάκια πολλά, από μένα αυτό ήταν για σήμερα.